Ευχαριστώ την επιδερμίδα μου που με φροντίζει και μεγαλώνει μαζί μου. Την ευχαριστώ γιατί με βοηθά να είμαι αυτό που θέλω. Τώρα θα της δώσω όλα όσα της αξίζουν. Γαλάκτωμα σώματος Νιβαία. Τώρα με νέα ολοκληρωμένη φροντίδα 5 σε 1. Για υγιή επιδερμίδα από την Νιβαία. Πώς είναι η αίσθηση φρεσκάδας Lenor, ακόμη και μία εβδομάδα μετά το πλύσιμο? Μια εβδομάδα. Wow, μυρίζει υπέροχα. Τέλεια αίσθηση. Θα μείνω εδώ. Αποκλείεται. Πώς μας κοβολάει ακόμα. Μα τι είναι? Είναι ο ακαταμάχητος συνδυασμός Lenor. Απλά πρόσθεση του ενισχυτικού αρώματος Lenor απευθείας στο πλυντήριο ρούχων. Μαζί με το αγαπημένο σου μαλακτικό. Ακαταμάχητος συνδυασμός Lenor. Μια όση φρεσκάδα στα σεντόνια σου για έως και μία εβδομάδα. Μοναδικά ταξίδια Made of Fusion. Σκάναρε και διεκδίκησε ένα ταξίδι στο εξωτερικό με όλα τα έξοδα πληρωμένα. Ένα ταξίδι στην Αθήνα. Σε ταξιδίου και εγγυημένη έκπτωση. Δοκίμασε ένα νέο τρόπο ταξιδίου με το FuseD και το TripAdvisor. Ραντεβού στα Public για μοναδικές καλοκαιρινές εκπτώσεις. Κάνε δικό σου το Redmi 12C μόνο 129,90. Το Redmi Note 12S μόνο 269,90. Και το Redmi Pad μόνο 259,90. Και με Public Now Pay Later με Klarna σε 3 άτοκες δόσεις. Αν σε κάνει χαρούμενο, είναι Public. Μπαίνεις στο pricefox.gr, συγκρίνεις δεκάδες ασφαλιστικές και αγοράζεις ασφάλεια με κέρδος έως και 40%. pricefox.gr. Είναι έξυπνο να ζεις οικονομικά. Πάει και έρχεται με χαρά για να εντοπίσει την άπεχτη προσφορά. Βόλτα στα My Market Δευτέρα με Τετάρτη για ελιά ή σπάλα βοήου μόνο 9,95 το κιλό. Ρίο Μάρε προϊόντα 35% φθηνότερα. Και Kaiser ή Μύθος μπύρα κουτί 30% φθηνότερα. Όλα τα προϊόντα καθαρισμού Βιλέντα 50% φθηνότερα. Και σκύπ απορρυπαντικό πλυντηρίου ρούχων μόνο 12,95. My Market. Εδώ νιώθεις εμπιστοσύνη. Τα καλλιτικά μας παρασκευάζονται ολόφρεσκα στο εργαστήριό μας. Οι συνταγές μας περιέχουν τόση πολύ αγάπη που οι δημιουργίες μας κάνουν υπέροχα θαύματα. La vie en rose, εκεί που η μαγεία της φύσης συναντά την ψυχολογία της ύλης. Δοκίμασε τη νέα Φάντα Πορτοκάλι Zero Sugar Added. Φανταστική γεύση χωρίς προσθήκη ζάχαρης. Νέο Pantene Styling. Φθορά από styling. Αντίο με τη νέα styling σειρά. Εμπλουτισμένη με προβέ και θρεπτικά ελαία. 100% το look που θέλεις, χωρίς φθορά. Νέα εποχή στο styling από το Pantene. Άλλο γκολκίπερ με υπερπροσπάθεια. Διώχνει εντυπωσιακά και με μια ηρωική προβολή. Κατεβάζει την μπάλα με το κεφάλι. Ο αντίπαλος του τραβάει τη φανέλα. Αλλά εκείνος Pringles. Δεν θα μπορείς να ξεκολλήσεις. Πολλοί πλέον βάζουμε λιγότερα και πιο φορτωμένα πλυντήρια για εξοικονόμηση ενέργειας. Αλλά όσο περισσότερο αφήνουμε τα ρούχα, τόσο ξεραίνονται οι λεκέδες και γεμίζουν οσμές. Δοκιμάστε το υγρό απορρυπαντικό Ariel Extra Clean Power για αφαίρεση σκληρών λεκέδων. Έτσι, ακόμα και πιο γεμάτα πλυντήρια θα είναι εκπληκτικά καθαρά και θα μυρίζουν φανταστικά. Υγρό απορρυπαντικό Ariel Extra Clean Power αφαιρεί ξεραμένους λεκέδες ακόμα και σε πιο γεμάτα πλυντήρια. Η ζωή δημιουργεί ρητίδες. Κανένα πρόβλημα. Νέος ορός Q10 Wrinkle Filler κατά των ρητίδων με φυσικό συνένζυμο Q10 και πεπτίδια by Oxyfill. Μειώνει τις λεπτές γραμμές σε μόλις 5 λεπτά και αφαιρεί σταδιακά ακόμα και τις πιο βαθιές ρητίδες. Νέος ορός Q10 Wrinkle Filler. Δεν κοιμήθηκες ακόμα. Είναι οι λέξεις, οι στιγμές, είναι οι φίλοι που θα δεις. Είναι οι γνωστοί και θα προτάσεις, μικρές χαρές και λύπες. Η μαμά πέρασε. Χωρίς τους ανθρώπους σου δεν γίνεται. Αλφα χωρίς. Σε όλες τις στιγμές μας. Πώς μπόρεσες να το κάνεις? Γιατί σκότωσες τον Δημήτρη? Όχι, δεν το σκότωσα εγώ. Παγιδευμένη.
Ο δεύτερος ανατρεπτικός κύκλος έρχεται το Σεπτέμβριο στο νέο πρόγραμμα του Αντένα.